Εσείς ο Λυκιάκης, Μήτσος. Να ξέρετε, κύριε Λυκιάρχα μου, ότι και εγώ και το προσωπικό μου θα είμαστε υπόδειγμα εξυπηρέτησης των παιδιών. Κι εγώ, κύριε Λυκιάρχα μου, θα έχω το Λύκειο πεντακάθαρο. Αλλά μην μου πετάξει κανείς καμιά τσίχλα. Θα του πάρει ο διάλογος που τον πέταγε. Σας παρακαλώ, Mrs. Τασάια, σας παρακαλώ. Τι λέξεις είναι αυτές, Μαουνί? Μουνί. Μουνί, ξαμουνί. Σωστό. Να είμαστε αύριο υπόδειγμα ανθρώπων τακτικής και ήθους για τον αγιασμό της σχολής μας, γιατί η Gute μέρα από το morning φαίνεται, Εγώ και να πέρα αυτό λέγεσαι, πώς πέτυχα, πώς έκανα αυτό το κολοσσό των επιχειρήσεων. Δεν κάνατε μαλακίες γι' αυτό. Δεν έκανα μαλακίες. Σας παρακαλώ, Mrs. Τασάια. Let's go, κύριε Λυκιάρχα. Hurry up. All right. Bye-bye, Τασάια. Bye-bye. Αργοστόλη. Λοιπόν, Τασία μου, πώς σου φάνηκε ο ανθρωπάκος που αγόρασε το Λύκειο, Λίγο μαλακοκάβλης, αλλά εντάξει, καλό ανθρωπάκι και ευγενέστατο. Και εμένα μου άρεσε. Γι' αυτό λοιπόν θέλω αύριο να είναι όλα στην εντέλεια. Μην τα λες εμένα. Να κοιτάξεις εσένα και αυτόν που έχεις βρει εδώ πέρα. Εγώ τα έχω όλα έτοιμα και πεντακάθαρα. Και τώρα που τον ανέφερες, πού είναι αυτός ο παπάρας? Τον έχω στείλει για καφέ και έχει εξαφανιστεί εδώ και μισή ώρα. Κάνει και καμιά άλλη δουλειά. Όλο εδώ στο προάβλιο και τον παίζει. Τι να σου πω, εσύ κοίταξέ τον. Γεια σας, κυρία Τασία. Αλλά έχεις τρελαθεί, μωρή καριόλα. Συγγνώμη, δεν το έχω. Βρες το διάλογο από εδώ πέρα, δηλαδή. Δεν το μαζέψω. Ορίστε, όλα καλά. Τι έγινε σήμερα, γαμήθηκε ο Δίας. Τι είναι αυτά, ρε, τα τσιγάρα, τι γόπες είναι αυτές, ρε. Τι με κοιτάς κι εσύ, δεν τους λες τίποτε. Μην δω άλλη γόπα, θα τους τη βάλω στον κόλο, ρε. Μην τυχόν και εδώ κάτω, και εσύ θα κατουρίσεις. Απ' έξω γιατί θα σας την κόψω. Ατία χαρτί. Έχει μέσα. Ήρθε ο Γολκασία. Τι είναι ρε όμορφο παιδό. Ξέρετε... Δεν σου σηκώνεται. Όχι, Τι, πες το ρε. θα σας πω. Ναι. Κυρία Τασία, μου άρεσετε. Άντε γαμίσου ρε μαλάκα. Μα γιατί γελάτε, δεν είναι αστείο. Τι δουλειά έχεις εσύ με μένα. Εγώ ραντεβού με το Χάρο έχω. Εσύ ήρθες.